στο καράβι βαδίζοντας δια το Άγιον Όρος. Ήτανε Σάββατο απόγευμα, το βράδυ άρχισαν να έρχονται καλόγεροι να μπουν στο καράβι για να πάνε στο Άγιον Όρος. Πρώτη φορά είδα μοναχούς με τα ράσα έτσι ασπρογέννητες σε βαλνίου και πρώτος ανέβηκε ένας. Τον ρώτησε κάποιος, του λέει, από πού είσαι γέροντα, πώς λέγεσαι? Ανανίας μοναχός, από τη Σκήτη Κουτλουμουσιανή. Μετά δεύτερος, ένας γέρο ψηλός με μακριά γένια άσπρα και με τα δισάκια του και αυτός, πολύ σεβάσμιος. Εγώ ήμουνα στη σκάλα που ανεβαίνανε πάνω, μόλις πατούσανε στο καράβι. Ο γέρος, ο ψηλός, με τα μακριά γένια, ήρθε εκεί δίπλα που ήμουν εγώ και μου λέγει, πού πηγαίνεις παιδί μου? Του λέω, στο Άγιον Όρος γέροντα. Α, και τι πάει να κάνεις? Πάω να δουλέψω. Εκείνος κάθισε στον πάγκο που ήταν κοντά μας και μου λέει, κάθισε, να έρθεις εκεί να σε πάρουμε, είμαι εγώ με τον αδελφό μου στην έρημο και έχουμε καλύβα ερημική και εκεί πέρα δοξάζομαι το Χριστούλη μας. Να έρθεις και εσύ παιδί μου. Εγώ τότε ήμουνα 12 χρονών και διαβάζοντας το βίο του Αγίου Ιωάννου του Καλυβίτου απεφάσισα να τον μιμηθώ και έπηδα μόνος μου και τράβηξα ρωτώντας δια το Άγιον Όρος. Λοιπόν, μου λέγει ο γέροντας, τι βιβλία διαβάζεις? Δεν ξέρω πολλά γράμματα γέροντα, του λέω. Διαβάζω την Αποκάλυψη της Παναγίας, την επιστολή του Χριστού, το βίο του Αγίου Ιωάννου του Καλυβίτου. Έτσι να κάνουμε, μου λέγει, να έρθεις εκεί που είμαστε εμείς και ό,τι θέλεις θα σε πληρώσουμε. Και μπορεί να σε κάνουμε και καλόγυρο. Μόλις άκουσα εγώ αυτή τη λέξη, εμεδίασα λίγο, χαμογέλασα. Τότε αυτός μου λέγει, άκουσε παιδί μου να σου πω, όμως μη στενοχωρηθείς, ο καλός Θεός θα μας βοηθήσει. Είσαι μικρούλης και απαγορεύεται στο Άγιον Όρος. Μικρά παιδιά απαγορεύονται και δεν θα σε αφήσουνε να έβγεις έξω. Εγώ εσκυθρόπασε το πρόσωπό μου. Μη φοβάσαι, μου λέγει, μη στενοχωριέσαι. Λοιπόν, σε λίγη ώρα ανέβηκαν κι άλλοι πολύ καλόγεροι. Ταξιδεύαμε όλη τη νύχτα και το πρωί στις 10 με 11 η ώρα ήμασταν στη Δάφνη του Αγίου Όρους με το καράβι. Όλοι οι καλόγεροι πήρανε τα δισάκια τους, τα ψώνια αυτούς που είχαν πάρει από τη Θεσσαλονίκη. Γι' αυτόν τον σκοπό είχαν πάει να ψωνίσουν διάφορα πράγματα για τα εργοχειρά τους. Και όλοι κατεβήκαμε τη σκάλα του πλοίου, μπήκαμε μέσα στη βάρκα, δεν μας έπιασε όλους. Εγώ μπήκα έτσι μαζί με τον γεροντά μου που τον προτίμησαν επειδή ήταν πνευματικός. Μπήκαμε από τους πρώτους. Φτάσαμε στη σκάλα της Δάφνης.
Βγήκε ο γέροντάς μου έξω, με έπιασε και βγήκα κι εγώ, και ο γέροντας πήρε τα λυσάκια του να πάει να κουμπίσει πιο πέρα. Εκείνη τη στιγμή που έλειπε ο γέροντας, οι καλόγεροι είχαν βγει όλοι και έρχεται ένας ψηλός με άσπρες φουστανέλες και με κόκκινο πέσι και με βουτάει και με πετάει μέσα στη βάρκα που έφευγε για να πάει να φέρει άλλους καλογύρους. Μου λέει, πήγαινε γρήγορα να μπει στο καράβι, απαγορεύεται εδώ παιδί μου. Τάκου, και με πέταξε μέσα στη βάρκα. Λοιπόν, η βάρκα άρχισε να φεύγει. Εγώ έκλαιγα. Τη στιγμή λοιπόν αυτή με βλέπει ο γέροντας, τρέχει, φωνάζει, σταματήστε μωρέ, γυρίστε, το παιδί είναι δικό μου. Λοιπόν, γύρισε και με τραβήξανε, βγήκα από τη βάρκα και του λέει ο ψηλός, λεγότανε Συρδάρης, ήταν ο φύλακας του Αγίου Όρους. Τότε οι φύλακες ήσαν εντυμένοι με φουστανέλες άσπρες και με κόκκινο πέσι, με μαύρη φούντα, λεβέντιδες. Αυτοί ήταν οι φύλακες του Αγίου Όρους και παντού παρίσταντο σε όλες τις τελετές. Λοιπόν, του λέει τώρα ο φύλακας, ο Συρδάρης, ο φουστανελάς, γέροντα, το παιδί απαγορεύεται να το πάρεις μαζί σου. Του λέει ο γέροντας, εγώ, του λέει, παιδί μου, θα το πάρω. Ναι, αλλά εγώ τι θα γίνω που θα σου επιτρέψω να πάρεις το παιδί? Θα τιμωρηθώ? Όχι, του λέει, ό,τι σου τύχει σε μένα, ναι. Θα καταφύγεις και εγώ θα μιλήσω σαν γέροντας που είμαι να μην σε τιμωρήσουνε. Θέλω να πω με αυτό, από εκεί και πέρα έχω πολλά θάματα να διηγηθώ που έκανε ο Θεός σε μένα τον ταπεινό, το χέρι του ολοφάνερο που με προστάτευε παντού. Θέλω να πω ότι και αυτό έκανε το χέρι του Θεού σε μένα, να πέσω στα χέρια ενός γέροντος Αγίου Πνευματικού που αυτός θα με προστάτευε. Ο Θεός τον είχε στείλει και αυτός ο γέροντας με έσωσε. Έγινε ένα μεγάλο θαύμα και γι' αυτό σας το διηγούμε, να δείτε πως ο Θεός σώζει στις δυσκολίες του τον άνθρωπο.